Τι δεν σου έχουν πει για την ξεκούραση? Ότι μπορείς να ξεκουραστείς γελώντας. Αν νιώθεις ότι η μέρα σε εξαντλεί, ότι το σώμα βαραίνει και η διάθεση πέφτει χωρίς να το θέλεις, τότε ίσως αυτό που χρειάζεσαι δεν είναι άλλη μια θεωρία για το πώς να χαλαρώσω, αλλά μια εμπειρία που πραγματικά σε ενεργοποιεί. Τον Ιανουάριο σε περιμένουν 4 online βιωματικές συναντήσεις εμπειρίας γέλιου, όπου ενεργοποιούμε το σώμα με κίνηση, χορό, έκφραση και φυσικά με γέλιο. Αλλάζουμε διάθεση εκείνη τη στιγμή, σε πραγματικό χρόνο. Και το καλύτερο, συμμετέχεις από το δικό σου χώρο, όσο άνετα θέλεις. Μόνο αυτή τη βδομάδα έχουμε έκπτωση 50% στο πλήρες πρόγραμμα. Αν είσαι έτοιμος να δώσεις χώρο στη χαρά, να επιτρέψεις τον εαυτό σου να ξεκουραστεί, δώσ' του χαρά και γέλιο. Κλείσε τώρα τη θέση σου και υποφελήσου από την έκπτωση.